Γεια σας παιδιά, καλώς όρισατε εδώ σε ένα άλλο βίντεο εδώ πέρα, κοντόλ εδώ. Λοιπόν, σήμερα θα σας πω δηλαδή τη γνώμη μου για το FIFA Club World Cup. Λοιπόν, στους ομίλους είχε κάποια σοκ, όπως η Πόρτο που δεν πέρασε από τους ομίλους και πέρασε οι Παλμίρες με την Ίντερ Μαϊάμι, ότι θα πέρναγε, δεν το περίμενα. Και μετά στους άλλους ομίλους κατά πράγματα, ναι. Καλά, για πόσο θυμάμαι, γιατί θυμάμαι και πολλά. Τώρα οι 16. Στους 16 υπήρχε ένα σοκ. Τη Manchester City αποκλείστηκε από την άλλη χιλιόλου με 3-4. Ναι. Αυτό το παιδιά δεν έχω ιδέα, δηλαδή. Δεν είδε το μάτς, αλλά πραγματικά πώς έγινε αυτό. Δηλαδή αυτό δεν το περίμενα ποτέ ότι θα γίνει. Μετά πάμε στους 8, ναι, έτσι χαλαρά οι 8. Η Real αποκλείει την Dortmund, ναι, 4-2. Η Πάρη αποκλείει την Bayern, όπου Μουσιάλα με αυτό το δραματισμό παίζει να είναι για πολύ καιρό έξω. Ναι, η Al-Hilal αποκλείστηκε από την Fluminense, όπου η Fluminense ήταν τρομερή σε αυτό το Club World Cup, δηλαδή και μέχρι που φτάσει στα τελικά με εντυπωσίασε. Και η Chelsea ποιον πέταξε, δεν θυμάμαι. Λοιπόν, ναι, αυτό μα γενικά. Τώρα περνάμε στον ημιτελικό, όπου η Paris Saint-Germain πετάει έξω τη Real Madrid με ένα σοκαριστικό 4-0. Καλά, οι πρωταθλητές Ευρώπης πέταξαν τη Real Madrid και ήταν χάλια αυτή τη σεζόν. Πολύ χάλια μπορώ να πω αυτή τη σεζόν, άφατη ήταν. Και η Chelsea πέταξε έξω τη Fluminense, που εντάξει, η Fluminense κάπου έπρεπε να φτάσει στο τέλος της αυτό. Πολύ καλή όμως η Fluminense. Λοιπόν, όπως είπα. Και τώρα πάμε στο χθες, το τελικό του Club World Cup. Τι να πω μόνο γι' αυτό. Ότι η Chelsea θα νίκηγε με 3-0 στο τελικό του Club World Cup. Την Paris Saint-Germain, αυτό δεν το περίμενα. Δεν περίμενε κανείς, εσείς γράψτε στα σχόλια το περιμένατε. Ναι, έγινε και αυτό. Όπως έτσι. Λοιπόν, φτάσαμε έτσι. Ο Πάλμερ τρομερός. Λοιπόν, και η βαθμολογία μου στα 10 για αυτό το Club World Cup ήταν ένα 6/10. Ναι, δεν ήταν και το καλύτερο, αλλά ένα 6/10. Επίσης για αυτό που βλέπετε αυτή τη στιγμή είναι μια κίτρινη ύλα, ναι, το γαστερούς κάπου, ναι. Και γενικά αυτό. Αυτό ήταν το βίντεο. Ναι, ένα 3 λεπτά και κάτι δευτερόλεπτα βίντεο ήταν αυτό. Αν σας άρεσε, πατήστε ένα like, κάντε ένα subscribe και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Γεια σας.